Έλεγα λοιπόν ότι δοκιμάζουμε κάτι τελείως διαφορετικό. Προσπαθήσαμε φέτος με την ομάδα του Ινστιτούτου και τους συνεργάτες μας να απευθυνθούμε σε μεγαλύτερο, όσο το δυνατόν μεγαλύτερο κοινό, να φτάσουμε σε όλους τους φίλους, συνεργάτες, μέλη του Ινστιτούτου που παρακολουθούν τις δράσεις του και ενδιαφέρονται πραγματικά, γιατί μοιραζόμαστε κοινές αγωνίες, κοινούς στόχους, προβληματισμούς αλλά και σχέδια. Οπότε σκεφτήκαμε να προσπαθήσουμε, να επιχειρήσουμε να αξιοποιούμε περισσότερο τα σύγχρονα μέσα και να έχουμε μια πιο άμεση επαφή. Θα χαιρετήσω και τους συνεργάτες που φαίνονται στην οθόνη και τον κύριο Κοστούλα, τον επιστημονικό συνεργάτη του Ινστιτούτου, και τον Φώτη το Ρίζο, τον αναπληρωτή εκτελεστικό γραμματέα, την κυρία Τσάνα, που είναι η Μαριάννα, που είναι η επιστημονική συντονίστρια των δράσεων του Ινστιτούτου. Να ξεκινήσω λοιπόν αμέσως και να πω ότι το 2024 ήταν μια πάρα πολύ σημαντική χρονιά για όλους εμάς. Μπορείτε τον απολογισμό τον οποίο βλέπετε στην οθόνη να τον κατεβάσετε, να τον διαβάσετε μέσα από την ιστοσελίδα του Ινστιτούτου. Εκεί λοιπόν θα βρείτε ένα αρχικό μήνυμα το οποίο εξηγεί ποια είναι, αν θέλετε, τα συμπεράσματα από την προηγούμενη χρονιά και ποια είναι τα σημερινά δεδομένα, τα παγκόσμια δεδομένα, τα οποία μας δείχνουν ότι ο ρόλος του Ινστιτούτου και η δουλειά όλων εμάς είναι πάρα πολύ σημαντική. Αυτό λοιπόν που αναδεικνύεται μέσα από αυτόν τον απολογισμό είναι καταρχάς ότι οι ανάγκες των συστημάτων, όπως δείχνουν και οι τελευταίες σύγχρονες μελέτες και η έρευνα του ΧΟΥ για την υγεία των Ευρωπαίων, όσο και η πρόσφατη έρευνα που ανέδειξε ο ΩΣΑ από την μελέτη Πάρις, δείχνουν ότι η αποτελεσματικότητα των συστημάτων υγείας δυστυχώς εξακολουθεί να προβληματίζει. Το αίσθημα της εμπιστοσύνης των εξυπηρετούμενων στις υπηρεσίες υγείας βαίνει μειούμενο. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να μας προβληματίσει όλους όσοι εμπλεκόμαστε, όσοι συσχετιζόμαστε με οποιοδήποτε τρόπο με τις υπηρεσίες υγείας. Άρα, λοιπόν, όλα αυτά για τα οποία εμείς παραδοσιακά μιλάμε, για τη διασφάλιση ποιότητας, για την ανθρωποκεντρική και ασθενοκεντρική φροντίδα, για την εστίαση στις πραγματικές ανάγκες του πολίτη και του ασθενή και την συμμετοχικότητά του στη λήψη αποφάσεων, γίνονται περισσότερο επιτακτικά από ποτέ. Το 2024 ουσιαστικά χαρακτηρίζεται από μια πάρα πολύ μεγάλη δράση, την οποία υλοποίησε το Ινστιτούτο σε συνεργασία με τον συνεργάτη μας, με τη μεγάλη εταιρεία IQVIA, με την οποία συνεργαστήκαμε για να υλοποιήσουμε ένα εμβληματικό έργο για το σύστημα υγείας. Θα το δούμε λίγο πιο κάτω. Ταυτόχρονα όμως και σε επιστημονικό επίπεδο είχαμε την ευκαιρία, αν θέλετε, να εκπονήσουμε πολύ σημαντικά κείμενα, πολύ σημαντικές προβλέψεις, όπως ήταν ο σχεδιασμός του governance model και των ποιοτικών κριτηρίων για το Εθνικό Δίκτυο Τηλεϊατρικής, συνεργαζόμενοι ως υπεργολάβοι του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Γενικά, κάναμε κάποια πράγματα τα οποία ήταν αρκετά εξειδικευμένα, όπως θα δείτε και παρακάτω. Και αυτό που οραματιζόμαστε είναι να συνεχίσουμε εστιάζοντας πάντα στο βασικό γνωσιακό υπόβαθρο που έχουν όλοι εμείς και οι συνεργάτες μας και ταυτόχρονα να διευρύνουμε τις δράσεις μας σε ερευνητικό και, αν θέλετε, επιστημονικό επίπεδο. Θα σας τα πω και λίγο πιο κάτω στη στόχευση για τα επόμενα χρόνια. Θα ήθελα πριν μπούμε έτσι στη λεπτομέρεια του απολογισμού και των δράσεων του 2024, να ξαναθυμίσω ότι δεν είμαστε μόνοι, δεν μας αρέσει να είμαστε μόνοι, έχουμε πάρα πολύ σημαντικές συνεργασίες και, αν θέλετε, συνέργειες με έναν αριθμό εργαστηρίων ακαδημαϊκών, που εντάσσονται στον ακαδημαϊκό χώρο, αλλά και διάφορες ενώσεις, οι οποίες είναι είτε επαγγελματικές είτε επιστημονικές,
είτε διεθνώς προβεβλημένες εταιρείες και οργανισμοί. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Αυτή είναι η ομάδα μας. Μπορείτε να βρείτε περισσότερες λεπτομέρειες για το βιογραφικό μας, όσοι δεν μας γνωρίζετε τόσο καλά και θέλετε να μας μάθετε λίγο καλύτερα. Σας προτρέπω να μπείτε μέσα στην ιστοσελίδα και να βρείτε τα βιογραφικά μας και όλα αυτά τα οποία τέλος πάντων πλαισιώνουν το επιστημονικό προφίλ του Ινστιτούτου. Χαίρομαι της εκτίμησης και μας τιμούν με την παρουσία τους στο site, αλλά γενικότερα μέσω MOUs που έχουμε υπογράψει με τα επίτιμα μέλη μας, εξαιρετικού, αν θέλετε, κύρους και επιστημονικής φήμης καθηγητές, όπως είναι ο κύριος Παυλάκης, ο Ανδρέας, ο κύριος Καρανίκας, ο Χαράλαμπος και ο κύριος Σουλιώτης. Και ευχαριστούμε θερμά για την επιστημονική υποστήριξη. Η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές μέσα από τις δράσεις μας αντιλαμβανόμαστε ότι, όπως είναι η επαφή μας, ας το πούμε, μέσα από τις ημερίδες, μέσα από τις εκπαιδευτικές δράσεις, συνειδητοποιούμε ότι όλοι εσείς όντως ασχολείστε με το Ινστιτούτο, όντως ενδιαφέρεστε για τις δικές μας δράσεις, και αυτό φαίνεται από το πώς αναπτύχθηκε, αν θέλετε, το δίκτυο των followers και των μελών μας στα κοινωνικά δίκτυα. Και θα ήθελα σε αυτό το σημείο να ζητήσω από τη Μαριάννα να μας πει δύο λόγια γι' αυτό. Καλησπέρα και από μένα. Το Ευρωμεσογειακό Ινστιτούτο στοχεύουμε στη δημιουργία περιεχομένου υψηλής αξίας για την ποιότητα και την ασφάλεια στις υπηρεσίες υγείας. Το 2024 συνεχίσαμε την παρουσία μας σε 2 πλατφόρμες, στο Facebook και στο LinkedIn, με στόχο να αυξήσουμε την αναγνωρισιμότητα του Ινστιτούτου και να ενισχύσουμε και τη διάδραση με τους επαγγελματίες και τους επαγγελματίες υγείας. Πιο συγκεκριμένα, στο LinkedIn έχουμε φτάσει πάνω στους 600 followers, οι οποίοι προέρχονται από διάφορους επαγγελματικούς φορείς. Οι περισσότεροι είναι από το τομέα της υγείας, το οποίο είναι γύρω στο 29%, καθώς και από τη δημόσια διοίκηση, η οποία είναι περίπου στο 11 με 12%, ενώ η συντριπτική πλειοψηφία των επισκεπτών είναι από την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη, αλλά έχουμε όμως επισκέπτες και από το εξωτερικό, όπως Σουηδία, Κύπρος, Βρυξέλλες και Αμερική. Αναφορικά με το Facebook, στο τελευταίο δίμηνο, οι συνολικές προβολές των αναρτήσεων έφτασαν στις 51-52.000, ενώ στο αντίστοιχο χρονικό διάστημα η απήχηση έφτασε στις 23.000, που σημαίνει που είχε αύξηση 49,2%. Το χρονικό αυτό διάστημα συμπίπτει με την ανακοίνωση του νέου εκπαιδευτικού προγράμματος του Ευρωμεσογειακού Ινστιτούτου για την περίοδο Φεβρουάριο-Απρίλιο 2025, το οποίο καταδεικνύει το ενδιαφέρον των επαγγελματιών υγείας στην συγκεκριμένη δράση. Για το 2025 θα συνεχίσουμε φυσικά τη δυναμική μας παρουσία με τη χρήση ενημερωτικών δελτίων, infographics και δημοσιεύσεων, τα οποία μπορείτε να τα βρείτε και όλα στο site μας. Και τέλος, να επενθυμίσω κλείνοντας πως κάθε χρόνο αυτή την περίοδος είναι η περίοδος ανανέωσης των συνδρομών για τα μέλη του Ευρωμεσογειακού Ινστιτούτου. Γι' αυτό θα δείτε και διάφορες δημοσιεύσεις από εβδομάδα. Και να πω πως σε όλα τα ενεργά μέλη προσφέρεται έκπτωση 20% στις εκπαιδευτικές δράσεις του Ινστιτούτου, πέρα από τα υπόλοιπα θετικά που μπορεί να έχει ένα μέλος του Ευρωμεσογειακού Ινστιτούτου. Και νομίζω μπορούμε να προχωρήσουμε στις δράσεις εκεί. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε Μαριάννα. Θα ξεκινήσω λοιπόν με την δράση που προανέφερα και στην εισαγωγή και έχει να κάνει με την συνεργασία μας με τον Οργανισμό Διασφάλισης Ποιότητας στην Υγεία. Θεωρούμε ότι είναι ένα milestone, όχι μόνο για εμάς το έργο αυτό, αλλά και για ολόκληρο το σύστημα υγείας. Περιλάμβανε πάρα πολύ σημαντικές δράσεις, επιμέρους, όπως η ανάπτυξη του οδικού χάρτη για την
εφαρμογή ουσιαστικά δράσεων διασφάλισης ποιότητας και ασφάλειας ασθενών στο σύστημα υγείας, με εστίαση στην ενδονοσοκομιακή φροντίδα. Άρα, λοιπόν, υπήρχαν σε απόλυτη συνοχή με τις στοχεύσεις του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας και τα αντίστοιχα σχέδια που εκπονεί ο ΠΟΗ για την Ελλάδα, υπήρξε μια εξειδίκευση των δράσεων που θα πρέπει να προτεραιοποιηθούν και να υλοποιηθούν με την εποπτεία φυσικά και την ευθύνη του ΟΔΠ και του Υπουργείου στα νοσοκομεία της χώρας, με άξονες τη διασφάλιση ποιότητας και την ασφάλεια ασθενών. Αυτή η δράση πλαισιώθηκε από μία σειρά εκπαιδευτικών δράσεων. Ο ένας κύκλος είχε να κάνει με online μαθήματα, σεμινάρια για το capacity building, όπως το λέμε, για την ουσιαστικά ανάπτυξη δεξιοτήτων του ανθρώπινου δυναμικού, ώστε να μπορέσει να υλοποιήσει, να συμμετέχει στην υλοποίηση αυτών των πολιτικών που σχετίζονται με την ποιότητα και την ασφάλεια. Είχαμε την τύχη και την εξαιρετική τιμή να συνεργαστούμε με πάρα πολλές σημαντικούς εισηγητές, με πολύ σημαντικούς επιστήμονες και επαγγελματίες υγείας και συνεργάτες στα online αυτά σεμινάρια, στα οποία, όπως βλέπετε, εκπαιδεύτηκαν 42 στελέχη. Είχαμε την τιμή να συνεργαστούμε με τον κύριο Βοζίκη Αθανάσου, τον καθηγητή, τον κύριο Γεωργακόπουλο Σπύρο από το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, τον κύριο Νικολάου, τον Νικόλα από την Κύπρο, την κυρία Καλογεροπούλου Μαρία, τον κύριο Καλοφισούδη, την κυρία Καρακώστα Μαρία, την κυρία Καστανιώτη, την κυρία Κυριάκου Μέρη, τον κύριο Κοστούλα Δημοσθένη, τον κύριο Μωΐσογλου, την κυρία Πιτσίκα και τον κύριο Σπανό. Αυτή ήταν η ομάδα των εισηγητών. Εξαιρετικό πλέγμα, ας το πούμε έτσι, θεματολογιών στις ενότητες της ποιότητας, της παρακολούθησης και των μετρήσεων της ποιότητας, των ιστορικών ποιοτικών ελέγχων, διεθνείς διαπιστεύσεις, διεθνή πρότυπα ποιότητας και ασφάλειας, risk-based thinking, διαχείριση κινδύνων. Μια πολύ μεγάλη γκάμα αντικειμένων μεταδόθηκε στο πλαίσιο των σεμιναρίων, τα οποία μάλιστα υποστηρίχθηκαν από τη διαδικτυακή πλατφόρμα του Ινστιτούτου. Οπότε το εκπαιδευτικό υλικό μαζί με τα βίντεο ήταν διαθέσιμα στους εκπαιδευόμενους για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, καθώς επίσης και το τεστ και η εξέταση γνώσεων που ακολούθησε μετά την ολοκλήρωση των σεμιναρίων. Και μετά από τον κύκλο αυτό είχαμε τις επιτόπιες, όπως λέμε, επισκέψεις και τα σεμινάρια με φυσική παρουσία, τα οποία διενεργήθηκαν στις 7 υγειονομικές περιφέρειες, όπου κάναμε κάτι πρωτοποριακό και μπορώ να το πω έτσι απόλυτα αιτιολογημένα και evidence-based, αν θέλετε, από αυτά που μας είπαν και οι συνάδελφοι που συναντήσαμε στα σεμινάρια στις κατατόπους υγειονομικές περιφέρειες. Δεν είχε γίνει ποτέ η προσπάθεια να μαζευτούν διαφορετικές ομάδες, αν θέλετε, επαγγελματιών υγείας, με γνώμονα την κλινική διακυβέρνηση και τις νοσοκομιακές επιτροπές, για να συζητήσουν τόσο κρίσιμα θέματα όσο ήταν αυτά τα οποία συζητήθηκαν και αναπτύχθηκαν στο συγκεκριμένο κομμάτι, στα διήμερα εργαστήρια, τα οποία απευθύνθηκαν κυρίως σε στελέχη ιατρικών και νοσηλευτικών υπηρεσιών και εκπροσώπους, στελέχη δηλαδή νοσοκομιακών επιτροπών, αλλά και διευθύνσεων των υγειονομικών περιφερειών και επιτροπών των υγειονομικών περιφερειών. Συνολικά είχαμε 875 στελέχη, τα οποία πέρασαν, θα μου επιτρέψετε, από όλη αυτή την πολύ σημαντική διαδικασία ανά την Ελλάδα. Χαιρόμαστε να μοιραστούμε μαζί σας και κάποια από τα στιγμιότυπα. Αυτό που έχει ιδιαίτερη αξία είναι ότι παράλληλα η δράση αυτή, η εκπαιδευτική, πλαισιώθηκε και από μια ημερίδα, από 7 ημερίδες, οι οποίες αντίστοιχα διενεργήθηκαν στις υγειονομικές περιφέρειες, για να επικοινωνηθούν οι στόχοι του ΟΔΠ και οι στόχοι αυτής της εθνικής στρατηγικής και του πλαισίου ανάπτυξης δράσεων για την ποιότητα και την ασφάλεια ασθενών. Και το επίσης σημαντικό είναι ότι σε αυτές τις ημερίδες και σε αυτή την διαδικασία, ας το πούμε έτσι, μετάδοσης του μηνύματος για το πού πρέπει να πάμε και τι ακριβώς πρέπει να γίνει, συμμετείχαν όχι μόνο οι διοικήσεις των υγειονομικών περιφερειών και των νοσοκομείων και φυσικά εκπρόσωποι του Υπουργείου και του ΟΔΠ, αλλά και εκπρόσωποι από επιστημονικές ενώσεις, από
φορείς εκπροσώπησης ασθενών και φροντιστών, ιατρικού συλλόγου, νοσηλευτική συλλογή, εκπρόσωποι νοσηλευτικών συλλόγων, του εθνικού και των επιμέρους. Οπότε ήταν για μας ένα πάρα πολύ σημαντικό βήμα για να επικοινωνήσουμε τις στοχεύσεις γενικότερα της ποιότητας και ειδικότερα, βέβαια, το σχέδιο δράσεων του ΟΔΠ. Αυτό που έχει γίνει επίσης, και δεν γράφεται εδώ, είναι ότι από όλες τις συζητήσεις και όλα τα συμπεράσματα των σεμιναρίων και της ημερίδας, αποδελτιώθηκαν κάποια πολύ κρίσιμα συμπεράσματα, τα οποία εμείς προωθήσαμε στον ΟΔΠ, από όλες τις συζητήσεις, από τις συζητήσεις μας για τις επιτροπές χειρουργείου, νοσοκομιακών λοιμόξεων, τις επιτροπές για τη διασφάλιση ποιότητας, τις επιτροπές που πραγματεύονται τα θέματα των ογκολογικών ασθενών, τα ογκολογικά συμβούλια. Από όλες αυτές τις συζητήσεις, λοιπόν, προέκυψαν κάποια κρίσιμα συμπεράσματα, τα οποία αποδελτιώθηκαν και διατέθηκαν στον ΟΔΠ, προκειμένου να τα γνωστοποιήσει στο Υπουργείο για να γίνουν οι αντίστοιχες ρυθμιστικές παρεμβάσεις. Πάρα πολύ έντονη και άμεση συμμετοχή του κόσμου. Οι συνάδελφοι μας απέδειξαν ότι όντως υπάρχει πολύ ζωηρό ενδιαφέρον για να δουλέψουμε αλλιώς, για να κάνουμε τα πράγματα αλλιώς. Μας απέδειξαν ότι δεν περιμένουν καμία απόφαση άνωθεν για να κάνουν το αυτονόητο, να αρχίσουν να διευρύνουν τις γνώσεις τους, ώστε να εφαρμόσουν πολύ σημαντικά μέτρα για την προάσπιση του ασθενή και για την προάσπιση και την αναβάθμιση του επίπεδου της φροντίδας στο σύστημα υγείας. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω άλλη μια φορά την διοίκηση και την ηγεσία του ΟΔΠ και του Υπουργείου για την εμπιστοσύνη που μας έδειξαν και να περάσω σε ένα άλλο έργο, το οποίο είναι εκτός κλίματος, θα το έλεγα, λόγω της πολύ μεγάλης εμπειρίας που έχουν κάποια από τα στελέχη μας, από τους επιστημονικούς μας συνεργάτες. Είχαμε την τύχη να συμμετέχουμε σε ένα έργο διαμόρφωσης της διακυβέρνησης και των συστημάτων διασφάλισης ποιότητας στην Επιτροπή Εποπτείας και Ελέγχου Παιγνίων, όπου αναπτύχθηκαν 3 διαφορετικά συστήματα διασφάλισης ποιότητας σε συνεργασία με την FCNC, που είναι μια εταιρεία οικονομικών συμβούλων, και είχαμε την τύχη να συνεργαστούμε μαζί τους για αυτό το πάρα πολύ σημαντικό έργο. Μετά από αυτή τη μικρή παρένθεση, την εκτός τομέα υγείας, θα πάμε σε ένα ακόμα εμβληματικό και πάρα πολύ σημαντικό έργο για εμάς. Ως Ινστιτούτο, λοιπόν, αναλάβαμε να διαμορφώσουμε το governance model, το σύστημα διακυβέρνησης, την οργανωτική δομή, αν θέλετε, και το σύστημα διασφάλισης ποιότητας για την ΕΣΡΑ, που είναι ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός για την Περιοχική Αναισθησία και τη Θεραπεία του Πόνου, European Society of Regional Anesthesia and Pain Therapy. Με έτσι πραγματικό υποστηρικτή και υλοποιητή από πλευράς ΕΣΡΑ, την πρόεδρο της ΕΣΡΑ, που έχουμε την τύχη να έχουμε Ελληνίδα στο συγκεκριμένο society, την κυρία Μόκα Ελένη. Θέλω να την ευχαριστήσω θερμά. Κάναμε, λοιπόν, μια πάρα πολύ σημαντική δουλειά. Εκπονήσαμε τις διαδικασίες της ΕΣΤΡΑ, που είναι ένας οργανισμός που παρέχει πιστοποιημένη εκπαίδευση, παρέχει πτυχία εξειδίκευσης στις συγκεκριμένες επιστημονικές περιοχές, και η ΕΣΤΡΑ τελικά κατάφερε και πιστοποιήθηκε κατά ISO 9001 μέσα από αυτό το έργο. Όπως σας είπα και στην αρχή, ένα άλλο milestone για μας είναι η συμμετοχή μας με το Εργαστήριο Ευφυών Συστημάτων του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, την Dextera, κάτω από το έργο της Κοσμοτέ, στο οποίο συμμετέχουμε στο πλαίσιο της μελέτης εφαρμογής και του λειτουργικού μοντέλου, αν θέλετε, στο οποίο θα λειτουργήσει το Εθνικό Δίκτυο Τηλεϊατρικής. Ολοκληρώθηκε η πρώτη φάση της μελέτης μέσα στο 2024, που είχε να κάνει με τις ποιοτικές προδιαγραφές και τις προδιαγραφές ασφάλειας, σύμφωνα με τον Ευρωπαϊκό Κώδικα και τον Διεθνή Κώδικα καλής πρακτικής για την τηλεϊατρική, αλλά και σύμφωνα με μία σειρά από διεθνή πρότυπα. Φέτος έχουμε ξεκινήσει τη δεύτερη φάση του έργου, η οποία έχει να κάνει με τη δημιουργία ενός πλαισίου για τα πρωτόκολλα, τα οποία πρέπει να υιοθετηθούν προκειμένου να εφαρμόζονται
με ασφάλεια και αποτελεσματικότητα υπηρεσίες τηλιατρικής, τηλεσυμβουλευτικής κλπ. Θα έχετε πολύ άμεσα, θέλω να πιστεύω, νέα και από αυτό το έργο. Και βέβαια εξακολουθούμε να συνεργαζόμαστε με πολύ καλούς συναδέλφους και συνεργάτες από την Κύπρο στο πλαίσιο έτσι, της συμβουλευτικής πάντα και της υποστήριξης για ενσωμάτωση και εφαρμογή προδιαγραφών και κριτηρίων ποιότητας. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να σας πω ότι η εκπαίδευση για την ποιότητα και για όλα αυτά τα πολύ καινοτόμα, θα έλεγα, αντικείμενα για την πραγματικότητα των υπηρεσιών υγείας στην Ελλάδα, ενέχει κάποια έτσι δυσκολία. Η χρηματοδότηση των εκπαιδευτικών προγραμμάτων είναι αντικειμενικά ένα πρόβλημα. Και αυτό το λέμε γιατί πολλές φορές έτσι, γινόμαστε αποδέκτες σχολείων από συναδέλφους και από τα δημόσια και από τα ιδιωτικά νοσοκομεία, οι οποίοι φυσικά δεν είναι τόσο εύκολο να διαθέσουν ιδιωτικούς πόρους, ατομικούς πόρους, προκειμένου να παρακολουθήσουν ένα πρόγραμμα. Οπότε θα ήθελα μέσα από αυτό το βήμα να σας πω ότι είναι σημαντικό οι οργανισμοί, οι πάροχοι υγείας, το Υπουργείο, οι περιφέρειες, όποιος τέλος πάντων οι επιστημονικές ενώσεις, να στραφούν προς αυτή την κατεύθυνση. Υπάρχει και ένα πρόγραμμα ΕΣΠΑ, το οποίο είναι στον αέρα αυτή τη στιγμή από πλευράς Υπουργείου Υγείας. Θα ήθελα λοιπόν να κινητοποιηθούμε όλοι ώστε να βρούμε τρόπους, να βρούμε πόρους για να εκπαιδεύσουμε τους ανθρώπους μας, οι οποίοι έχουν αντικειμενικά αποδείξει ότι έχουν τεράστια επιθυμία να επεκτείνουν και να διευρύνουν τις γνώσεις τους σε αυτά τα αντικείμενα. Να πω ότι ένας πάρα πολύ σημαντικός συνεργάτης μας, ας μου επιτρέψουν οι αγαπητοί συνάδελφοι από την ΕΝΕ, να τους ονοματίσω έτσι, η Ένωση Νοσηλευτών Ελλάδας, έχει εγκρίνει, επικυρώνει λοιπόν τα εκπαιδευτικά προγράμματα του Ινστιτούτου και μοριοδοτεί τα προγράμματα αυτά, οπότε υπάρχει ένα πολύ σοβαρό κίνητρο, αν μη τι άλλο, τουλάχιστον από πλευράς νοσηλευτών, να συμμετέχουν στα προγράμματα αυτά. Θέλω να σας πω εδώ σε αυτό το σημείο ότι επαναφέρουμε το πρόγραμμα Λειτουργία Γραφείου Ποιότητας Υπηρεσίες Υγείας, διενέργεια ιστορικών επιθεωρήσεων και ποιοτικών ελέγχων, με ανανεωμένο περιεχόμενο. Έχει βγει και το καινούριο, ας το πούμε έτσι, τεύχος για τις εξετάσεις επαναπιστοποίησης γνώσεων σε όσους είχαν πιστοποιηθεί, για όσους είχαν πιστοποιηθεί στους πρώτους κύκλους, ας το πούμε έτσι, της διενέργειας αυτού του προγράμματος. Είναι πολύ μεγάλη χαρά για μας, γιατί εξακολουθεί ο κόσμος να το ζητά και από την Ελλάδα και από την Κύπρο. Οπότε δείτε λίγο ποιες είναι οι ημερομηνίες που σας διευκολύνουν ή τέλος πάντων ποιες θα ήταν οι προτιμόμενες ημερομηνίες για να προχωρήσουμε στη διενέργεια επιπλέον κύκλων και για αυτό το πρόγραμμα. Φέτος εστιάζουμε πάρα πολύ στη διαχείριση κινδύνων και στην κλινική διαχείριση κινδύνων. Υπάρχει και ένα πολύ σημαντικό έργο, το οποίο θα μου επιτρέψουν οι συνεργάτες μου να αποκαλύψω εν μέρη. Το Ινστιτούτο τους τελευταίους μήνες έχει εστιάσει πάρα πολύ στο Clinical Incidents Reporting System, δηλαδή στα συστήματα διαχείρισης κινδύνων, και ετοιμάζουμε σε συνεργασία με μια ομάδα έτσι, και ακαδημαϊκών, αλλά και συναδέλφων, συνεργατών, ένα υλικό το οποίο θα θέλαμε να είναι πραγματικά προς άμεση αξιοποίηση από τα νοσοκομεία, από τα τμήματα, για να εφαρμόσουν συστήματα παρακολούθησης διαχείρισης συμβάντων. Μείνετε συντονισμένοι, γιατί έχουμε περισσότερα πράγματα να σας πούμε, άρα παρακολουθήστε τα social, παρακολουθήστε και το site μας για να δείτε τι ακριβώς θα κάνουμε πάνω σε αυτό. Μέσα στο 24 είχαμε τη χαρά να συμμετέχουμε σε μια σειρά από συνέδρια και ημερίδες ως εισηγητές, πέραν των ημερίδων που υλοποιήθηκαν στο πλαίσιο του έργου του ΟΔΠ με την IQVIA. Συμμετείχαμε λοιπόν στο 50ο ετήσιο Πανελλήνιο Ιατρικό Συνέδριο, που μιλήσαμε για τη μελέτη της τηλεϊατρικής. Στον ΕΔΠ, με πολύ μεγάλη χαρά, συμμετείχαμε για τα πρότυπα διασφάλισης ποιότητας στην αυτοδιοίκηση, σε ό,τι έχει να κάνει με τις παρεχόμενες υπηρεσίες υγείας.
Στο ΧΕΙ θα ετεί επίσης, με αντικείμενο τη μελέτη μας για την τηλεϊατρική. Στο πρώτο συνέδριο της Ένωσης Τεχνολόγων Ακτινολογίας Ακτινοθεραπείας Ελλάδος μιλήσαμε για την ασφάλεια σε υπηρεσίες απεικόνησης και τα σχετιζόμενα συμβάντα. Και τον Νοέμβριο επίσης είχα την τιμή να παρουσιάσω στο ECSMID, που είναι το βασικό πιστοποιητικό, ας το πούμε έτσι, για τις λοιμώξεις, για τις ενδονοσοκομιακές λοιμώξεις, ευρωπαϊκό λοιπόν πρόγραμμα, το οποίο εστίαζε πέρυσι στο Antimicrobial Stewardship. Είναι σημαντική η αναγνώριση της συμμετοχής μας εκεί και θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλες αυτές τις επιστημονικές ενώσεις που μας εμπιστεύονται και μας καλούν. Για να μην αναλώσω άλλο το χρόνο, θα ήθελα πολύ συνοπτικά να σας πω ότι συνεχίζουμε να σχεδιάζουμε έργα. Θα θέλαμε να διευρύνουμε τις συνεργασίες μας, όχι μόνο στο δημόσιο τομέα, αλλά και στον ιδιωτικό τομέα. Θέλουμε να διευρύνουμε την ομάδα των επιστημονικών συνεργατών και τα αντικείμενα και φυσικά θα θέλαμε να διευρύνουμε το impact του Ινστιτούτου. Γιατί όχι, μπορεί να υπάρξει λοιπόν και μέσα από το δικό μας κανάλι ένα influence, μπορεί να γίνουμε δηλαδή τελικά και εμείς οι influencers για την ασφάλεια ασθενών και για τα σχετικά μηνύματα στην Ελλάδα. Ξαναλέω ότι μας ενδιαφέρει το κομμάτι το ερευνητικό και το επιστημονικό και θα δείτε στην πορεία ότι έχουμε αρχίσει να ασχολούμαστε αρκετά και με το κομμάτι της έρευνας και με διάφορες προτάσεις, τέλος πάντων, προς αυτή την κατεύθυνση. Θα θέλαμε τις ιδέες σας, θα θέλαμε τη συμμετοχή σας και κάπου εδώ θα σταματήσω εγώ να μιλάω. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους, με όποιον τρόπο έρχεστε σε επαφή μαζί μας, με όποιον τρόπο αλληλεπιδράτε μαζί μας. Μας δημιουργείται τεράστια χαρά και τεράστια ελπίδα για αυτό που κάνουμε και για αυτό που επιθυμούμε να συνεχίσουμε. Σταματώ εδώ για να δώσω το λόγο στους συνεργάτες μου, αν κάποιος θέλει να πει κάτι, αν υπάρχει κάποιο σχόλιο που πρέπει να απαντηθεί. Θα ήθελα ο κύριος Κοστούλας να πει κάτι και δεν ξέρω αν τον ευνηδιάζω. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι πάρα πολύ, διότι ίσως είναι η πιο, έτσι, πώς να το πω, πλήρης και μεστή παρουσίαση απολογισμού κάποιου έτους, διότι στο παρελθόν πάντα το Φαρμακευτικό Ινστιτούτο παρουσίαζε την ανασκόπηση κάθε χρόνο. Νομίζω πιο πολύ από ποτέ ήταν πιο σύνθετο, πιο πλούσιο, αποδεικνύοντας όντως την δράση του Ινστιτούτου στη χρονιά που έφυγε, που έδωσε με τη σειρά του ευκαιρίες για γνωριμίες και για τέλος πάντων διάδραση στους ίδιους τους συνεργάτες του επιστημονικού, που από προσωπική εμπειρία τουλάχιστον μπορώ να πω ότι ήταν μια χρονιά που πραγματικά έτσι, χαρακτηρίστηκε από εξωστρέφεια μέσω του Ινστιτούτου και προσωπικά για εμένα. Προσβλέπουμε όντως σε εξίσου πλούσια και πιο πλούσια προγράμματα στο μέλλον, οπότε με χαρά ακούμε τις πρωτοβουλίες που οργανώνονται. Και για άλλη μια φορά να θέσω εαυτόν μου, τέλος πάντων, υποψήφιο συνεργάτη σε project και για το μέλλον. Καλή δύναμη, συγχαρητήρια σε όλους για το κουράγιο, για τον κόπο σας. Νομίζω το 2024 ήταν μια χρονιά ανταπόδοση των προσπαθειών όλων και συγχαρητήρια και πάλι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δήμο, κύριε Κοστούλα, για την συνεργασία, για την εμπιστοσύνη, για τη στήριξη, για το επιστημονικό επίπεδο, το εξαιρετικό επιστημονικό επίπεδο που αντιπροσωπεύετε και αποδείχθηκε στο πλαίσιο της συνεργασίας στο έργο στις διημερίδες που συμμετείχατε, καθώς επίσης και στις ημερίδες. Νομίζω ότι όλο αυτό είναι αποτέλεσμα αποκλειστικά ομαδικής συνεργασίας και συλλογικότητας. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Και νομίζω ότι με αυτό το μήνυμα θα πρέπει να κλείσουμε. Ίσως βρούμε και τα μυστικά, αν θέλετε, των live στα social, για να μπορέσουμε την επόμενη φορά να επιτύχουμε ακόμα μεγαλύτερο κοινό. Σίγουρα η μαγνητοσκοπημένη παρουσίαση προτείνουμε σε όλους να την κρατήσουν, να την παρακολουθήσουν, για να έχουν ακριβώς αυτή την αναλυτική εικόνα για τις δράσεις μας.
Περιμένουμε τα σχόλιά σας, περιμένουμε τα μηνύματά σας μέσω Facebook, μέσω LinkedIn, μέσω email, μέσω του chat στην ιστοσελίδα του Ινστιτούτου. Ευχαριστούμε θερμά και ευχόμαστε σε όλους μια δημιουργική νέα χρονιά. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια.